Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε 3 από τις μάσκες κατάδυσης της Crazy Sub. Οι μάσκες που έχω επιλέξει να σας παρουσιάσω είναι η Nano, η Calibro και η Atom. Και τα 3 αυτά μοντέλα περιλαμβάνονται στη σειρά της Crazy Sub για την ελεύθερη κατάδυση και το ψαροντούφεκο. Ωστόσο, η δική μου άποψη είναι ότι το ίδιο καλά μπορούν να χρησιμοποιηθούν και στην αυτόνομη κατάδυση, αλλά και σε κάθε είδους υποβρύχια δραστηριότητα. Αυτό που χαρακτηρίζει και τις 3 μάσκες είναι γενικά το μικρό τους μέγεθος. Και ας τις ανοίξουμε να τις δούμε. Βλέπετε ότι και οι 3 μάσκες περιέχονται σε πλαστικό κουτάκι προστασίας, ας το πούμε. Η Calibro και η Atom έχουν το ίδιο στυλ κουτιού. Είναι δηλαδή σκληρό πλαστικό από κάτω και διάφανο από πάνω, ενώ η Nano, η οποία μάλλον επειδή είναι πιο παλιά, περιέχεται στο παλιότερο, ας το πούμε, κουτί της Crazy, το οποίο λειτουργεί περίπου σαν ένα τάπερ. Και τα 3 κουτιά είναι παρόμοιας λογικής. Αυτό ίσως είναι λίγο πιο ανθεκτικό. Πάμε λοιπόν να δούμε τα 3 αυτά μοντέλα, τις ομοιότητες και τις διαφορές που έχουν και να δούμε και σε ποια περίπτωση πιθανόν να προτείνουμε κάποια από αυτές. Θα ξεκινήσω από την Atom, η οποία Atom, τα κρίσταλα με την φούστα της σιλικόνης και το πλαστικό σκελετό είναι ενιαία, δηλαδή δεν φαίνεται να ξεχωρίζει ο πλαστικός σκελετός από την φούστα σιλικόνης. Αυτός ο τρόπος κατασκευής επιτρέπει την ώρα που φοράμε τη μάσκα στα κρίσταλα να πάρουν μια γωνία μεταξύ τους. Όπως βλέπετε εδώ πέρα μπορεί να κάνει αυτή την κίνηση. Αυτό επιτρέπει στα κρίσταλα της μάσκας να έρθουν πιο κοντά στο μάτι. Ενώ οι άλλες μάσκες που έχουν πλαστικό σκελετό λίγο πιο ισχυρό, να το πω έτσι, δεν επιτρέπουν αυτή την κίνηση. Θα πρέπει δηλαδή για να έρθουν πιο κοντά τα κρίσταλα στο μάτι, θα πρέπει η μάσκα να έρθει και να σφίξει περισσότερο πάνω στο πρόσωπό μας. Το ίδιο και η Nano. Δεν επιτρέπει αυτή την κίνηση. Αυτή η κατασκευή, ας το πούμε, αυτή η τεχνολογία που χρησιμοποιεί αυτή η μάσκα, θα επιτρέψει να έχουμε καλύτερο οπτικό πεδίο και ίσως λίγο καλύτερη εφαρμογή. Και οι 3 μάσκες αυτές θεωρούνται χαμηλού εσωτερικού όγκου. Το κενό που υπάρχει ανάμεσα στο πρόσωπό μας και στη μάσκα είναι ελάχιστο. Στο site της Crazy αναφέρει το κενό σε κυβικά εκατοστά μόνο για την Nano και λέει ότι ο εσωτερικός όγκος είναι 85 κυβικά εκατοστά. Εικάζω ότι η Calibro είναι παρόμοια, έχει παρόμοιο εσωτερικό όγκο, ίσως λίγο μεγαλύτερο, ίσως και όχι, ενώ η Atom πιθανότατα θα έχει λίγο μικρότερο εσωτερικό όγκο. Γενικά, ο εσωτερικός όγκος είναι λίγο δύσκολο να τον μετρήσουμε, θεωρώ, και γι' αυτό πιθανό λόγο ότι δεν τον αναφέρει και στα πιο καινούρια μοντέλα, όπως είναι η Calibro και η Atom. Να αναφέρω εδώ ότι η Nano είναι μοντέλο 2013, η Calibro είναι μοντέλο 2017, ενώ η Atom είναι μοντέλο 2023. Μια άλλη διαφορά, η οποία δεν θα την έλεγα πολύ σημαντική, είναι ο τρόπος που στηρίζεται το λάστιχο στη μάσκα, και ενώ βλέπουμε και στις 2 αυτές μάσκες ένα πολύ παρόμοιο έως ίδιο τρόπο, ενσωματώνεται δηλαδή στον πλαστικό σκελετό μία λαστιχένια προέκταση πάνω στην οποία έρχεται και κουμπώνει το κλιπ της μάσκας, το οποίο μας επιτρέπει να ρυθμίσουμε εύκολα. Μπορούμε να ρυθμίσουμε και στις 3 μάσκες με τον ίδιο τρόπο, τραβώντας με το ένα χέρι μπορούμε να τη σφίξουμε, ενώ για να την ξεσφίξουμε θα χρειαστούμε και τα 2 μας χέρια. Με το ένα δάχτυλο θα ανοίξουμε το κλιπ και με το άλλο θα τραβήξουμε. Στο σφίξιμο, ξαναλέω, αρκεί το ένα δάχτυλο να τραβήξει. Οπότε βλέπουμε εδώ πέρα τα 2 κλιπ στην Nano και στην Calibro κουμπώνουν, όπως είπαμε, πάνω στο σκελετό
ενώ κάτι παρόμοιο συμβαίνει και στην Atom, απλά η προέκταση αυτή, ας το πούμε ότι είναι προέκταση της φούστας. Βέβαια, όπως είπα και πριν, η φούστα με το σκελετό και με τον φακό είναι ενσωματωμένα, οπότε θα πούμε ότι ο τρόπος που συνδέεται το λουρί με τη μάσκα είναι ίδιος. Το λουρί της Atom είναι λίγο διαφορετικό, έχει εδώ πίσω λίγο πιο χοντρό υλικό από ό,τι έχουν τα άλλα δύο, ωστόσο είναι αρκετά παρόμοιο, έχει δηλαδή δύο μεγάλες λωρίδες πίσω για να πιάνει το κεφάλι σε μεγαλύτερη επιφάνεια και να είναι πιο σταθερό, αλλά και να μην δημιουργεί μεγαλύτερη πίεση σε ένα σημείο για να μην μας ενοχλήσει. Μια άλλη διαφοροποίηση μεταξύ των τριών μοντέλων είναι η φούστα, η οποία στο μοντέλο Calibro είναι λίγο πιο στενή. Δηλαδή η απόσταση αυτή εδώ, μεταξύ του σημείου που εφάπτεται πάνω από τα μάγουλα, είναι πιο στενό σε σχέση με την Nano και με την Calibro. Αυτό σημαίνει ότι πιθανότητα η Calibro να είναι λίγο πιο ταιριαστή σε μικρότερα πρόσωπα, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι έχουμε ιδιαίτερους περιορισμούς, και αυτό γιατί τα υλικά και η σιλικόνη, όπως ξέρετε, είναι αρκετά ελαστική και μπορεί να προσαρμοστεί σε μεγάλο εύρος προσώπων. Τώρα που μιλάμε και για μεγέθη, να πούμε ότι η μύτη της Nano είναι μικρότερη σε σχέση με τις άλλες δύο. Αν δηλαδή το μέγεθος της μύτης είναι ένας παράγοντας, έχετε υπόψη σας ότι η Calibro και η Atom έχουν τις μεγαλύτερες μύτες. Στα μοντέλα αυτά, στην Atom και στην Calibro, το υλικό της μύτης στα πλάγια, εδώ πέρα δηλαδή που βάζουμε το χέρι μας για να κλείσουμε τη μύτη μας κατά την εξίσωση, κατά την κατάδυση, είναι λίγο πιο λεπτό, να μας διευκολύνει, ας το πούμε, με χοντρό γάντι να νιώσουμε καλύτερα και να κλείσουμε πιο εύκολα την μύτη μας. Η φούστα της Calibro δεν είναι και τόσο γυαλιστερή όπως και της Atom, η σιλικόνη δηλαδή έχει μάτι επιφάνεια, ενώ η επιφάνεια της Nano είναι γυαλιστερή. Αυτό γενικότερα το βλέπουμε στα καινούργια μοντέλα της Cressi, έχει μια τάση προς το μάτι υλικό στις σιλικόνες, στις μάσκες. Τι άλλο να πούμε για τις μάσκες? Να πούμε την τιμή τους. Η Nano κοστίζει 69 και 99 στον τιμοκατάλογο του 2023, στον οποίο η Calibro είναι στα 59,99, είναι λίγο πιο οικονομική, και η Atom είναι και αυτή στα 69,99. Δηλαδή αυτές οι δύο έχουν την ίδια τιμή, ενώ η Calibro είναι λίγο πιο οικονομική. Ένα ακόμα χαρακτηριστικό της Calibro που θα έπρεπε να αναφέρουμε είναι ένα σύστημα το οποίο ονομάζει η Cressi Sub Anti-Fog, Stop Fog. Και αυτό το σύστημα λειτουργεί ως εξής: στο σημείο εδώ πέρα της μύτης, που σε κανονικές συνθήκες η σιλικόνη δεν εφάπτεται στη μύτη, η Calibro έχει ακριβώς μία προέκταση στη σιλικόνη, με αποτέλεσμα όταν βγάζουμε αέρα από τη μύτη, αυτός ο αέρας να έχει εγκλωβιστεί, ας το πούμε, σε ένα σημείο εδώ πέρα και να βγαίνει κατευθείαν στο σημείο που ακουμπάει, δηλαδή η σιλικόνη της μάσκας πάνω από τα χείλη. Οπότε εγκλωβίζεται ο αέρας και φεύγει γρήγορα εκτός μάσκας. Ο ζεστός αέρας που βγαίνει δηλαδή από τη μύτη να μην μένει μέσα στη μάσκα, με αποτέλεσμα να αποφεύγουμε το θόλωμα των κρυστάλλων. Δεν το έχω δοκιμάσει, για να πω την αλήθεια, ωστόσο φαντάζομαι ότι για να το αναφέρει θα έχει μία λογική και προφανώς θα έχει και κάποια εφαρμογή. Σίγουρα και οι τρεις μάσκες θα λειτουργήσουν πάρα πολύ καλά στο υποβρύχιο κυνήγι, στην ελεύθερη κατάδυση, στην περιήγηση στο snorkeling που λέμε, αλλά σίγουρα και στην αυτόνομη κατάδυση. Μια τέτοιου μικρού μεγέθους μάσκα δεν θα μας δυσκολέψει, το αντίθετο θεωρώ ότι θα μας διευκολύνει στην κατάδυσή μας. Ένα χαρακτηριστικό που έχουν οι μικρού μεγέθους μάσκες και οι μάσκες που φέρνουν τα κρύσταλλα πολύ κοντά στο μάτι μας, εκτός του ότι μας διευκολύνουν να ανοίξουμε το οπτικό μας πεδίο, καταλαβαίνετε νομίζω ότι όσο πιο κοντά είναι τα κρύσταλλα, τόσο περισσότερο ανοίγει το οπτικό μας πεδίο, με αποτέλεσμα να έχουμε καλύτερη εικόνα του περιβάλλοντός μας, και εκτός αυτού με αυτόν τον τρόπο μειώνεται το πόσο εξέχει η μάσκα από το κεφάλι μας, με αποτέλεσμα να μας διευκολύνει και στην κόντρα, ας το πούμε, που έχει η μάσκα με το νερό.
Είναι δηλαδή πιο υδροδυναμική, επιτρέποντάς μας πιο γρήγορη κίνηση και αποτρέποντας την περίπτωση του να φύγει η μάσκα σε περίπτωση που κάνουμε μια ταχεία ανάδυση. Ένα άλλο χαρακτηριστικό που έχουν οι μάσκες μικρού εσωτερικού όγκου είναι ότι μας διευκολύνουν στον αέρα τον οποίο πρέπει να εξισώσουμε κατά την κατάδυση, περιορίζοντας ακριβώς αυτόν τον αέρα. Δεν χρειάζεται δηλαδή να φέρουμε από τα πνευμόνια μας αρκετό αέρα για να εξισώσουμε την πίεση της μάσκας. Γίνεται με λιγότερη ποσότητα αέρα, εξοικονομώντας μας αυτόν τον αέρα που σε άλλη περίπτωση, σε μεγαλύτερη δηλαδή μάσκα, θα χρειαζόταν να τον καταναλώσουμε για την εξίσωση της μάσκας. Και σίγουρα στην αυτόνομη κατάδυση είναι αρκετά πιο εύκολο να αδειάσεις υποβρυχίως μία μάσκα που έχει μικρότερο εσωτερικό όγκο, λιγότερο νερό δηλαδή, σε σχέση με μια μάσκα που έχει αρκετό όγκο και οπότε θα χρειαστείς και περισσότερο χρόνο και περισσότερο αέρα για να την αδειάσεις. Πολύ ωραίες μάσκες. Γενικότερα, να πω την αλήθεια, θα ήθελα να την δοκιμάσω, την ATOM. Θεωρώ ότι αυτό το σύστημα που επιτρέπει τα τζάμια να κουνηθούν λίγο, νομίζω ότι θα δώσει καλύτερο οπτικό πεδίο και μεγαλύτερη άνεση. Κυκλοφορούν στο εμπόριο μάσκες τέτοιου τύπου, δεν είναι κάτι επαναστατικό, με τον ίδιο σχεδιασμό. Είναι κάτι το οποίο αξίζει, πιστεύω, να το δοκιμάσει κάποιος. Είναι αρκετός κόσμος, ο οποίος έχει μια μάσκα, την έχει βολευτεί και αν θέλει να την ανανεώσει, αγοράζει το ίδιο μοντέλο. Προτείνω να δοκιμάζουμε καινούριες μάσκες, πιο σύγχρονες μάσκες που έχουν σχεδιαστεί και έχουν ενσωματώσει καινούριες τεχνολογίες που μπορούν να κάνουν πράγματα τα οποία π.χ. όπως αυτό που είπαμε που δεν μπορούσε να γίνει παλιότερα. Οπότε νομίζω ότι αξίζει να τους δώσουμε μια ευκαιρία. Πιθανόν να μας βολέψει, πιθανόν και όχι. Βέβαια, ναι, η αλήθεια είναι ότι το κόστος μιας τέτοιας μάσκας δεν είναι αμεληταίο. Μπορούμε να αποφύγουμε αυτό το κόστος. Αν πιθανότατα κάποιος στην παρέα έχει αγοράσει μια καινούργια μάσκα, είναι μια ωραία ιδέα να ζητήσουμε να τη δοκιμάσουμε σε ένα ψάρεμα ή και σε μερικές βουτιές. Ειδικά στη μάσκα, προτείνω το να ακολουθούμε, ας το πούμε, την τάση της εποχής. Και αυτό γιατί βλέποντας προς τα πίσω, έχοντας δηλαδή δοκιμάσει μάσκες που φόραγα πριν από χρόνια, καταλαβαίνω ότι υπάρχει μεγάλη διαφορά. Έχουν σχεδιαστεί καλύτερα, έχουν υλοποιηθεί καλύτερα, έχουν εκμεταλλευτεί καινούριες τεχνολογίες, αποτέλεσμα να μας δίνουν καλύτερη γενικότερα εικόνα, αλλά και καλύτερη συμπεριφορά κατά την κατάδυση. Οπότε προτείνω και σε εσάς, αν έχετε τη δυνατότητα, να δοκιμάσετε μία μάσκα που κάποιος πιθανόν στην παρέα έχει, ώστε να καταλάβετε τη διαφορά με τη δική σας παλιά μάσκα. Να πούμε εδώ πέρα λοιπόν, και επειδή μιλάμε για επιλογή μάσκας, ότι θα μπορέσουμε για μία μάσκα να είμαστε σίγουροι ότι μας ταιριάζει, αφού τη δοκιμάσουμε στη θάλασσα. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πιθανόν μια μάσκα σε ένα κατάστημα την ώρα που τη φορέσουμε να μας κάνει, αλλά μέσα στη θάλασσα, όταν πάμε στη θάλασσα, να βάζει νερά. Πρώτα απ' όλα έχω να πω ότι είναι λίγο απίθανο, είναι πολύ σπάνιο μάλλον να μην μας κάνει κάποια μάσκα. Γενικότερα το σουλούπι που έχουν οι μάσκες, οι φούστες και τα υλικά τα οποία χρησιμοποιούν αυξάνουν πάρα πολύ την πιθανότητα να εφαρμόζει τέλεια στο πρόσωπό μας. Τη δεύτερη φορά που θα φορέσουμε τη μάσκα και επειδή έχουμε συνηθίσει το πρόσωπό μας ασυναίσθητα να κάνουμε κάποια κίνηση, κάποια γκριμάτσα στο πρόσωπο για να προσαρμόζουμε, ας το πούμε, το πρόσωπό μας με την παλιά μας μάσκα, πιθανόν στην καινούρια μάσκα να υπάρχει μια ασυμβατότητα, να το πω στην αρχή. Με λίγα λόγια, να παίρνει νερό. Αυτό που προτείνω εγώ είναι να δίνουμε στην καινούρια μάσκα μια, δύο, τρεις ευκαιρίες στο νερό. Το πρόσωπο δηλαδή έρχεται και προσαρμόζεται στην καινούρια μάσκα. Με αποτέλεσμα μετά από λίγη χρήση να κάνει καλή εφαρμογή η μάσκα με το πρόσωπο. Ένα άλλο θέμα που θα έλεγα και θα ήθελα να αναφέρω στο θέμα της εφαρμογής είναι το ξύρισμα. Στα γένια που έχω αυτή τη στιγμή δεν θα δοκίμαζα μια καινούργια μάσκα. Είναι πολύ πιθανό να μην κάνει καλή εφαρμογή. Μια καινούργια μάσκα θα την δοκίμαζα πολύ καλά ξυρισμένος και αφού είχα σιγουρέψει την καλή της εφαρμογή, μετά να δοκίμαζα πόσο μπορώ να αφήσω τα γένια μου, ας πούμε, για να μην έχω πρόβλημα και να μην βάζει νερά. Αυτές είναι λοιπόν οι τρεις μάσκες που επέλεξα να σας παρουσιάσω. Η πιο παλιά, η Nano, η οποία όπως είπαμε έχει μικρότερη μύτη. Η Calibro, η οποία όπως είπαμε έχει μικρότερη φούστα και είναι και η πιο οικονομική από τις τρεις. Και η ATOM, η οποία είναι η πιο καινούρια και διαθέτει ενσωματωμένους φακούς στο σώμα της μάσκας. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Να είστε καλά.